Ευχαριστούμε πολύ τον Κύριο, αγαπητοί αδερφοί, που είμαστε ανάμεσά σας. Ευλογούμε τον Κύριο μαζί με εσάς και νιώθουμε πραγματικά, αδερφοί, προνομιούχοι, με ευγνώμονη την καρδιά μας για όλα αυτά τα οποία κάνει ο Θεός στην ζωή μας, για αυτά τα οποία, αδερφοί, ξεκίνησε από τότε που μας κάλεσε, αδερφοί, μέχρι σήμερα. Πραγματικά είμαστε μακάρι, διότι βλέπουμε τις ευεργεσίες του Θεού, αδερφοί, τις ενέργειες του Θεού στη ζωή μας με πιο θαυμαστό τρόπο, αδερφοί, και μπορούμε να πούμε, αδερφοί, με λεπτομέρεια, λεπτομερώς, ο Θεός ασχολείται με το παραμικρό, αδερφοί, το οποίο για μας μπορεί να είναι επιπόλαιο, μπορεί να είναι καθημερινό, αλλά βλέπουμε, αδερφοί, ότι πάνω απ' όλα υπάρχει ένα σχέδιο του Θεού στη ζωή μας και ευχαριστούμε τον Θεό γιατί ενώ εμείς ήρθαμε από την Πάτρα και έχουμε μεγαλώσει κάπως διαφορετικά και είμαστε σε μια διαφορετική εκκλησία και είναι διαφορετικά τα πρόσωπα των αδερφών και έχουμε άλλες συνήθειες στις κοινωνίες μας, ίσως είμαστε λίγο λιγότεροι, αλλά παρόλα αυτά, αδερφοί, ερχόμαστε εδώ και το Πνεύμα του Θεού είναι ένα. Και η αγάπη των αδερφών, αδερφοί, είναι μία. Και η κοινωνία, αδερφοί, του Πνεύματος είναι επίσης μία. Και αυτό, ξέρετε, μας κάνει να νιώθουμε οικία, μας κάνει να νιώθουμε ότι πραγματικά η φιλοξενία έρχεται από την αγάπη. Γιατί η αγάπη του Χριστού αυτή είναι, αδερφοί, η οποία υπερτερεί μέσα στις καρδιές μας. Σας στέλνω, αδερφοί, τους χαιρετισμούς από την Εκκλησία της Πάτρας, από όλα τα αδέρφια, τα οποία είναι εκεί στην Πάτρα, αδερφοί. Ευχαριστούμε τον Θεό, γιατί ο Κύριος εργάζεται με ένα πολύ θαυμαστό τρόπο. Στην Πάτρα μας υπηρετεί, όπως ξέρετε, ο αδερφός ο Σίμος, ο Καρπόζηλος, με τη σύζυγό του, ένας πολύ ευλογημένος αδερφός. Ο Κύριος, αδερφοί, να του δίνει δύναμη και χάρη για αυτόν τον αγώνα και για αυτό το οποίο έχει βάλει ο Θεός στην καρδιά του, αδερφοί. Η Πάτρα, ξέρετε, είναι η τρίτη μεγαλύτερη πόλη στην Ελλάδα. Έχει πολύ πληθυσμό, αδερφοί, και πραγματικά αυτό το οποίο σκεφτόμαστε και αυτό το οποίο έχουμε στην καρδιά μας δεν είναι απλά να απολαμβάνουμε το ωραίο μας τσαγάκι, όπως ακούσαμε στις ωραίες κοινωνίες μας, εκεί στην Τραπεζαρία, όσοι έχετε έρθει, και να λέμε τα νέα μας και να έρχονται και οι αδερφοί από την Αθήνα και από άλλες πόλεις και να κάνουμε και ωραία συνέδρια νεολαίας και να λέμε τι ωραία που περνάμε και τι ωραία μας μιλάει ο Θεός. Αλλά, αδερφοί, εξ ορισμού η Εκκλησία είναι η Εκκλησία η οποία μιλάει στον κόσμο αυτό για αυτά τα οποία έκανε ο Θεός στη ζωή του, αδερφοί. Και ο Απόστολος Πέτρος, αδερφοί, στην Καθολική Επιστολή του λέει: «Εσείς, λέει, είστε γένος εκλεκτών, βασίλειον ιεράτευμα, έθνος Άγιον, λαός τον οποίον απέκτησε ο Θεός», αδερφοί, γιατί ο Θεός μας απέκτησε για να εξαγγείλουμε τις αρετές εκείνου ώστις μας εκάλεσε από το σκότος στο θαυμαστό του φως. Και πραγματικά, αδερφοί, μιλάμε για μία απόκτηση. Δεν μιλάμε για ένα συμβιβασμό, δεν μιλάμε για μία ανταλλαγή, δεν μιλάμε για κάτι απλό, αλλά ο Κύριος, αδερφοί, μας εξαγόρασε και έδωσε, αδερφοί, κάτι πάρα πολύ πολύτιμο. Έδωσε ό,τι πιο πολύτιμο είχε, αδερφοί, και κάνει ένα έργο ξεχωριστό, αδερφοί, και σήμερα στη ζωή μας. Και ευχαριστούμε τον Θεό για την κοινωνία που είχαμε χτες με τα αδέρφια στη νεολαία. Μας ζητήθηκε έτσι να θέσουμε ένα θέμα από την Πάτρα και μας έβαλε ο Κύριος στην καρδιά και μιλήσαμε, αδερφοί, για τη φωνή του Θεού, η οποία έρχεται στην ζωή του ανθρώπου. Και νομίζω, αδερφοί, ότι όλοι μας είμαστε στην ίδια διαδικασία. Όλοι μας σε πάρα πολλές πτυχές της ζωής μας, σε πάρα πολλές καταστάσεις, αδερφοί, της ζωής μας, σε πάρα πολλές περιπτώσεις της ζωής μας, εκεί που πλέον τα δικά μας τα βήματα δεν μπορούν να προχωρήσουν άλλο, αλλά χρειαζόμαστε τη φωνή του Θεού. Όλοι έχουμε βρεθεί στην ίδια θέση. Και λέμε: «Κύριε, τι θέλεις να κάνω? Κύριε, πού θέλεις να υπάγω? Κύριε, τι θέλεις να κάνω? Τι θέλεις να επιλέξω? Πώς θέλεις να σε υπηρετήσω? Πώς θέλεις να σε ακολουθήσω?» Ακόμα και το πιο λογικό, ακόμα και το πιο απλό, αδερφοί. Αυτό το παράδειγμα που σας είπα πριν, ότι έχουμε ανάγκη ο κόσμος να ευαγγελιστεί, ο κόσμος να μάθει για τα νέα του Ευαγγελίου. Είδατε, αδερφοί, τι ακούσαμε, λέει: «Ποιος θέλει υπάγει δι' εμάς?» Ποιος θα πάει για εμάς? Ήρθε η φωνή του Θεού, αδερφοί, και έχουμε ανάγκη στη ζωή μας να έρχεται η φωνή του Κυρίου στα ότα μας. Το πρώτο, βέβαια, αδερφοί, είναι να ψάχνουμε να βρούμε τη φωνή του Θεού. Να καταλαβαίνω ότι έχω ανάγκη τη φωνή του Θεού στη ζωή μου, να έρχεται η ζωή μου, η κατάστασή μου σε αυτό το συμπέρασμα ότι, ξέρεις, Ανδρέα, τώρα δεν μπορείς να προχωρήσεις άλλο μόνος σου. Τώρα πρέπει ο Κύριος να το επιβεβαιώσει, ο Κύριος να σου μιλήσει, ο Κύριος να σε οδηγήσει.
Αλλά ξέρετε, αδερφοί, εκεί διαβάζοντας τον Αββακούμ, έναν ωραίο προφήτη, έναν μικρό προφήτη, αδερφοί, και πάντοτε, αδερφοί, όταν διαβάζω όλους αυτούς τους προφήτες, με εξαίρεση βέβαια τον Ηλία, ο οποίος ήταν έτσι λίγο διαφορετικός από εμάς, φαντάζομαι, πιστεύω ότι όλοι αυτοί ήταν, αδερφοί, άνθρωποι σαν εμάς. Άνθρωποι, αδερφοί, οι οποίοι μετέφεραν το βάρος του χαρίσματος του Θεού, μετέφεραν, αδερφοί, αυτό το βαρύ όνομα, ότι ήταν παιδιά του Θεού, είχαν αυτή την ιδιαίτερη, αδερφοί, κατάσταση στη ζωή τους να είναι οι προφήτες του Κυρίου και ο Κύριος, αδερφοί, να τους επισκέπτεται και να μιλάει με το στόμα τους, αλλά ήταν, αδερφοί, άνθρωποι οι οποίοι ήταν σαν εμάς. Και ο Αββακούμ, αδερφοί, με τα μάτια του βλέπει κάποια πράγματα τα οποία είναι άδικα για αυτόν. Και δεν μπορεί να τα καταλάβει, δεν μπορεί να τα θεωρήσει στο μυαλό του για ποιο λόγο συμβαίνουνε. Και παίρνει μια σωστή θέση, αδερφοί. Αυτό που διαβάσαμε χτες, λέει, επί της σκοπιάς μου θέλω σταθεί. Και επί το πύργο μου, λέει, θέλω στυλωθεί. Και θα περιμένω τι θα μου αποκριθεί ο Κύριος. Και υπάρχει αυτό, αδερφοί, το στάδιο της αναμονής. Τι θα μου μιλήσεις, Κύριε? Τι θα μου πεις? Πώς θα έρθουν τα πράγματα στη ζωή μου? Αλλά ξέρετε, αδερφοί, η φωνή του Θεού καταφτάνει. Άπαξ ελάλης ο Θεός, δις ήκουσα το, λέει, αδερφοί, ο Ψαλμουδός. Και είναι πολύ ωραίο, αδερφοί, στη ζωή μας να ακούμε μία και δεύτερη και τρίτη και να επιβεβαιώνουμε τη φωνή του Θεού. Και έρχεται, αδερφοί, τώρα η θέση του Αββακούμ, όχι μόνο η θέση το να περιμένω τη φωνή του Θεού, αλλά και η θέση της καρδιάς. Και έτσι, αδερφοί, αυτά τα εδάφια θα ήθελα να διαβάσω, έτσι να σας τα αφιερώσω κιόλας. Είναι από τη σελίδα 828, από το κεφάλαιο Γ και από το εδάφιο 17. Είναι πραγματικά συγκλονιστικά εδάφια, αδερφοί, τα οποία υποδηλώνουν μια ασφαλή θέση της καρδιάς μας. Λέει στο 17, «Και αν και η σική δεν θέλει βλαστήσει, μη δεν θέλει είστε καρπός εν τες αμπέλης, ο κόπος της ελαίας θέλει ματαιωθεί, και η αγρή δεν θέλουσι δώσει τροφήν, το πίμνιον θέλει εξολοθρευτεί από της μάνδρας και δεν θέλουσι είστε βόες εν τες τάβλης, εγώ όμως θέλω εφραίνεστε εις τον Κύριο, θέλω χέρι στον Θεό της σωτηρίας μου, Κύριος ο Θεός είναι η δύναμής μου και θέλει κάμει τους πόδας μου ως των ελάφων και θέλει με κάμει να περιπατώ επί τους ψηλούς τόπους μου. Αμήν, αδερφοί. Και είναι αυτή η θέση, αδερφοί, της καρδιάς που λέει ότι, Κύριε, κι αν τα πράγματα δεν έρθουν όπως τα περίμενα, κι αν οι καταστάσεις δεν συμβούν όπως τις είχα προσδιορίσει, κι αν εγώ είχα άλλα πράγματα στο μυαλό μου, αλλά τελικά άλλα αντικρίζω και άλλα βλέπω και άλλα συμβαίνουν γύρω μου, και λέει, αν η σική, λέει, δεν θέλει βλαστήσει, το προσδοκόμενο, αυτό το οποίο περιμένω, αυτό το οποίο αναμένω δεν έρθει. Και παρακάτω λέει, μη δεν θελείστε καρπός εν τες αμπέλης. Και ο κόπος της ελαίας θέλει ματαιωθεί. Και όταν υπάρχει, αδερφή, κόπος, υπάρχει, αδερφή, κούραση, υπάρχει όλη αυτή η διαδικασία, να μπω στη διαδικασία, να περιμένω, να αγωνιστώ, να έρθει το επιθυμητό αποτέλεσμα, αλλά λέει ο καρπός της ελαίας δεν μου αποφέρει αποτέλεσμα. Έκανα κάτι στη ζωή μου, στην εργασία μου και τώρα είμαι σε δυσκολότερη θέση. Είμαι σε πιο κακή θέση. Και όλος ο κόπος μου και όλο αυτό το οποίο εγώ επέλεξα και σπούδασα και επέλεξα σαν καριέρα και αυτό το οποίο επένδυσα δεν μου επέφερε αποτέλεσμα. Και αν ακόμα, λέει, το πίμνιο εξολοθρευτεί, φαντάζεστε, αδερφοί, άσχημες καταστάσεις. Πλήρης απογοήτευση. Να τα βλέπει ο άνθρωπος, αδερφοί, με τα μάτια του και να λέει πλήρης απογοήτευση. Και είδατε, αδερφοί, τον Ιώβ, ο οποίος περνάει μια παρόμοια κατάσταση. Τι να λέγανε οι άνθρωποι για τον Ιώβ? Θα μπορούσε ο Ιώβ να είναι άνθρωπος του Θεού? Θα μπορούσε ο Ιώβ να είναι παιδί του Θεού, στον οποίο Ιώβ συμβαίνουν όλα αυτά? Ακόμα και οι φίλοι του, αδερφοί, ήρθανε και θέλαν να του προσδώσουν την αμαρτία, να του προσδώσουν το λάθος. Αλλά ξέρετε, αδερφοί, και αν όλα αυτά συμβούνε, και αν τίποτα δεν μου πάει καλά, και αν πολλά πράγματα στη ζωή μου είναι σε αναμονή, και αν ήρθα σε ένα σημείο το οποίο τώρα περιμένω τη φωνή του Θεού, αλλά ακόμα αυτή δεν έρχεται, και αν τα πράγματα δεν έχουν έρθει έτσι όπως τα θέλω, και το πρόβλημα το οποίο αντιμετωπίζω είναι ακόμα μεγαλύτερο από το προηγούμενο πρόβλημα, το οποίο είπα, Κύριε, αυτό είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα που αντιμετώπισα, αλλά τώρα περνάω ακόμα κάτι πιο δύσκολο, και η ασθένειά μου είναι μεγάλη, η θέση της καρδιάς μου όμως είναι μία.
Εγώ θέλω εφραίνεστε εις τον Κύριο, θέλω χέρι εις τον Θεό της σωτηρίας, αδερφοί. Και είναι πολύ ωραίο, αδερφοί, η καρδιά μας να πάρει αυτή τη θέση. Η καρδιά μας, αδερφοί, να έχει πάρει ήδη θέση. Να μην περιμένω το τι θα μου πει ο Θεός, αλλά να ξέρει ο Θεός ότι εγώ θα εφραίνομαι, Κύριε, στο όνομά Σου. Ότι εγώ, Κύριε, θα αγάλωμαι στην παρουσία Σου. Ότι εγώ θέλω μέσα από όλο αυτό, μέσα από όλη αυτή την αναμονή, Κύριε, να κερδίσω Εσένα. Να δώσω τη ζωή μου, να δώσω την καθημερινότητά μου, να δώσω όλα αυτά τα οποία ο Παύλος θα θεωρεί σκύβαλα, γιατί, Κύριε, θέλω να κερδίσω Εσένα. Διότι Εσύ, Κύριε Θεέ μου, είσαι η δύναμή μου και Εσύ θα κάμεις τους πόδας μου ως των ελάφων και θέλεις με κάνει να περπατάω στους ψηλούς τόπους, αδερφοί. Και ο σκοπός του Θεού, αδερφοί, είναι να μας κάνει να περπατάμε στους ψηλούς τόπους. Εκεί, αδερφοί, που έρχεται ο Κύριος σε συνάντηση με εμάς. Εκεί που έρχεται η παρουσία του Θεού, αδερφοί, και μας κυκλώνει. Μας περιτριγυρίζει, αδερφοί, και μας πλημμυρίζει με το Άγιο όνομά Του, αδερφοί. Αμήν. Ο Κύριος να σας ευλογήσει κατά πάντα. Έχετε την αγάπη μας. Και ο Κύριος να ανοίξει δρόμο, αδερφοί, να έρθουμε πάλι, αλλά και εσείς να μας επισκεφτείτε. Αμήν.